Ωραία, πάμε να δούμε τώρα το πιστεύω και εγώ αυτό. Πώς απλοί άνθρωποι έχουν αναλάβει το ρόλο του κοινωνικού κράτους. Για πολλούς ανθρώπους δεν υπάρχει μια κοινή ανασφάλιστη. Λέγαμε στους τηλεθεατές χθες που μας βλέπουν μέσα από το Facebook στην πρωινή ενημέρωση ότι όπου έχετε, και έχουν έρθει πάρα πολλά μηνύματα ήδη, όπου έχετε δράσεις κοινωνικής αλληλεγγύης, όχι φιλανθρωπίας, κοινωνικής αλληλεγγύης, παρεμβατικής στάσης και δράσης, να και το mail μας, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας, η δημόσια τηλεόραση, πόσο μάλλον και εμείς, κομμάτι της είμαστε, μέρος της, θέλουμε αυτά να τα προτάξουμε και για να τα μάθουμε. Να τα μάθει ο κόσμος και πάμε στο πέραμα. Αισιόδοξο. Πάμε στο πέραμα που είναι η Τζούλη Τσιγκά. Καλημέρα σας. Είμαι εδώ από την παραλία του Περάματος και είμαστε εδώ ακριβώς για αυτό που περιγράψατε μόλις. Γιατί θέλουμε να δούμε και να δείξουμε και όλα στους τηλεθεατές μας πως όχι μη κυβερνητικές οργανώσεις, όχι εταιρείες, αλλά άνθρωποι που αντιμετωπίζουν οι ίδιοι πολύ σοβαρά προβλήματα μεσούσης της κρίσης, προσπαθούν να στήσουν ένα ανάχωμα αλληλεγγύης για να μπορέσουν οι συνάνθρωποι τους να αντιμετωπίσουν όλο αυτό που αντιμετωπίζουν. Η Ανοιχτή Συνέλευση Περάματος εδώ και 5 μήνες έχει ξεκινήσει να διανέμει τρόφιμα όσα και όπως μπορεί, σε εβδομαδιαία βάση, σε οικογένειες που τα χρειάζονται πάρα πολύ. Και πρέπει να σας πω ότι τα μέλη της Ανοιχτής Συνέλευσης είναι και οι ίδιοι άνθρωποι που αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα. Μαζί μου λοιπόν είναι ο κύριος Ανδρέας Βόλης, είναι άνεργος από την ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη, είναι ο κύριος Μπάμπης Ντινάκης, είναι μικρομαγαζάτορας, να το πω έτσι κύριε Ντινάκη, έτσι, με σοβαρά και εκείνος προβλήματα με δεδομένη την κρίση, και είναι και ο κύριος Γιάννης Ρέτσης, είναι ιδιοκτήτης Μεζεδοπολίου, είναι ένας από εκείνους που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα της Ανοιχτής Συνέλευσης και δίνουν τρόφιμα κάθε εβδομάδα. Κύριε Βόλη, μια πρωτοβουλία που, όπως τονίζετε εσείς, δεν θέλετε να χαρακτηριστεί φιλανθρωπία σε καμία περίπτωση, αλλά προσπάθεια αλληλεγγύης. Θα μου επιτρέψετε όμως να βάλω το πρόβλημα στη σωστή του διάσταση. Το Πέραμα είναι μια πόλη η οποία είναι με πολύ μεγάλη ανεργία και πολύ μεγάλη φτώχεια, όπως και όλη η Ελλάδα. Η ιδιαιτερότητα που κάνει το Πέραμα πολύ φτωχότερο και να γίνεται το κέντρο της διαδικασίας τώρα είναι το ότι είχαμε την μοναδική επισκευαστική μεγάλη ζώνη στην Ελλάδα. Έκλεισε και φανταστείτε ότι κλείνοντας είναι πάνω από 10.000 άνθρωποι που συντηρούν τις οικογένειές τους γύρω από αυτό το φαινόμενο. Έτσι είναι να φανταστείτε το μέγεθος σαν να παίρνεις το Θεσσαλικό κάμπο ξαφνικά από την Ελλάδα και να τον πηγαίνει σε μια άλλη χώρα. Θα μέναν όλοι χωρίς δουλειά. Κύριε Βόλη, θέλω να σας διακόψω για μισό λεπτό μόνο να σας πω ότι αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή, το αντίσκηνο που είναι κάτω από το δέντρο εκεί, εκεί έμεναν μέχρι πριν από μία εβδομάδα, πριν πιάσουν οι βροχές δηλαδή, έμενε μία οικογένεια. Δηλαδή μια γυναίκα με 2 παιδιά. Ναι. Πίσω μας, όπως είδατε πριν, που είναι 2 παλιά τροχόσπιτα, επίσης εδώ κατοικούν οικογένειες, έτσι, οι οποίες μέχρι πριν από λίγο καιρό είχαν σπίτι. Κύριε Βόλη, συνεχίστε. Όλο αυτό λοιπόν που συμβαίνει μας οδήγησε στο να δημιουργήσουμε κάποιες δομές αλληλεγγύης. Δεν υπήρχε τίποτα δομημένο από το κράτος, μα τίποτα, και ό,τι υπήρχε εξαφανιζόταν σαν πρόνοια. Έτσι αποφασίσαμε εμείς οι πολίτες μόνοι μας, αλληλέγγυοι, και να σταθούμε ο ένας δίπλα στον άλλον. Αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να κρατήσουμε ζωντανούς και όχι γονατιστούς τους ανθρώπους, τους συγγενείς μας, τους γείτονές μας, τους οποιουσδήποτε είναι δίπλα μας και θα είναι πάντα, γιατί με αυτούς έχουμε να πορευτούμε στο μέλλον. Θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε μέσα από δομές αλληλεγγύης. Αλληλεγγύη, εμείς τη λέμε ότι ο καθένας θα προσφέρει ό,τι μπορεί και στο επίπεδο και στο βαθμό που μπορεί να αναπαράγει αυτή τη στιγμή την αλληλεγγύη. Δεν θέλουμε να κάνουμε δομές τύπου εκκλησίας ή ΜΚΟ. Καμία σχέση με εμάς. Θέλουμε να κρατήσουμε ανθρώπους που θέλουν να αγωνιστούν πια. Να αγωνιστούν να ανατραπεί αυτό το πράγμα ζωντανούς και όρθιους. Να πάμε στον κύριο Ντινάκη. Κύριε Ντινάκη, μου λέγατε ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία και το ότι συμμετέχει ο κόσμος μέσα. Πέρα από το. Δεν συμμετέχει για να πάρει τρόφιμα. Όλοι οι οποίοι υποστηρίζονται από το δίκτυο είναι ενεργά μέλη του δικτύου, κινητοποιούνται οι ίδιοι, αυτοοργανώνονται οι ίδιοι, και αυτή είναι η μεγάλη διαφορά της αλληλεγγύης, της κοινωνικής αλληλεγγύης, από τη φιλανθρωπία και από την ελεημοσύνη. Τι κάνατε λοιπόν, εδώ και 5 μήνες? Εδώ και 5 μήνες, αρκετά μαγαζιά του Περάματος, φούρνοι, κρεοπολία, μαγαζιά, μεζευοπολία, ταβέρνες, παρασκευάζουν φαγητό και βίνουν σε τακτικό χρονικά διαστήματα μερίδες για αυτόν τον κόσμο. Ακόμα η παραγωγή της λαϊκής αγοράς του Περάματος στέκονται δίπλα στο δίκτυο. Υπάρχουν οικογένειες οι οποίες δεν έχουν ένα πιάτο φαγητό το μεσημέρι στο τραπέζι τους. Υπάρχουν παιδιά τα οποία, και πρέπει να το λέμε, επειδή υπάρχουν πάρα πολλά νοικοκυριά που δεν έχουν ρεύμα, και δεν έχουν ρεύμα όχι γιατί δεν πληρώναν το λογαριασμό, απλώς η προτεραιότητά τους ήταν το φαγητό στο τραπέζι τους, οπότε οι λογαριασμοί συσσωρεύονταν απλήρωτοι και έτσι η ΒΕΗ έκοβε τα ρεύματα. Και υπάρχουν παιδιά που κοιμούνται νηστικά
το βράδυ και παγωμένα γιατί δεν υπάρχει θέρμανση. Μάλιστα. Αυτά προσπαθούν οι ίδιοι άνθρωποι αυτοοργανωμένα να το πολεμήσουν, να βγουν, να μπορέσουν να αλλάξουν τις συνθήκες. Και δεν είναι μόνο το δίκτυο έμπρακτης κοινωνικής αλληλεγγύης. Οι άνθρωποι που συμμετέχουν εκεί συμμετέχουν και στις δράσεις για τα χαράτσια, συμμετέχουν και σε όλο τον αγώνα που δίνει η ελληνική κοινωνία για να μπορέσει να ανατρέψει αυτή την κατάσταση. Πάμε στον κύριο Ρέτσι που έχει μεζεδοπολείο και δίνει κάθε εβδομάδα εδώ και 5 μήνες δίνεται γεύματα, έτσι δεν είναι? Ό,τι μπορούμε κάνουμε. Προσπαθούμε μέσα από τη δυσκολία της κατάστασης αυτής να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Συμμετέχουν πολλοί οι συναδελφοί σας που έχουν αντίστοιχα καταστήματα? Από ό,τι έχω μάθει, ναι. Μαθαίνουμε ότι είναι όλο και πιο δύσκολο να δίνετε. Είναι και πιο δύσκολο γιατί δεν υπάρχει και δουλειά σε εμάς. Δηλαδή και εμείς χρωστάμε παντού. Χρωστάμε σε προμηθευτές, χρωστάμε σε φορείς, χρωστάμε σε οίκα. Δηλαδή και για μας είναι πάρα πολύ δύσκολο. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Θα τα πούμε σύντομα στο πέραμα. Όμως κάνουμε καμιά εκπομπή του δρόμου. Έχουμε μισό λεπτό ή όχι, παιδιά? Ένα δευτερόλεπτο. Αυτό που θα ήθελα να πω, λέω ότι το δίκτυο δεν κάνει διαχωρισμούς, δεν κάνει αποκλεισμούς ούτε για θρησκείες, ούτε για χρώμα. Όλοι οι άνθρωποι μπορούν να υποστηριχτούν από αυτό το δίκτυο. Και ένα άλλο, ότι μπορεί και λειτουργεί σαν ανάχωμα στον εκφασισμό της κοινωνίας. Όλα αυτά τα εγχειρήματα πρέπει να πολλαπλασιαστούν γιατί λειτουργούν σαν αναχώματα στον εκφασισμό της κοινωνίας και πρέπει να συναντηθεί το ένα με το άλλο. Καλή σας ημέρα, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα. Γεια σας. Πάμε στις διαφημίσεις. Πολύ σημαντικό αυτό που είπες στο τέλος. Πάρα πολύ.